Όχι, πολύ ωραία. Έτσι λοιπόν, στη συνέχεια προηγούμενων συναντήσεων, γιατί εντάξει, βλέπετε ότι ερχόμαστε σχεδόν τακτικά εδώ πέρα και έχουμε μια σχέση συνεργασίας. Σε προηγούμενες συναντήσεις μας είπατε ότι τα κενά αυτά θα κλείσουν. Μάλιστα πριν 2 εβδομάδες μας είπατε την προηγούμενη εβδομάδα. Έχουν περάσει 15 μέρες, τη Δευτέρα, έχουν περάσει 15 μέρες, δεν έχουν κλείσει τα κενά. Πότε θα τα κλείσει τα Χριστούγεννα, πότε θα τα κλείσει? Είναι μια ερώτηση που θέλουμε να σας κάνουμε. Και θα κλείσουν. Ο κύριος Φίλης τι είπε στην τηλεόραση? Ότι μέχρι αύριο θα γίνουν πόσες προσλήψεις? 4 του 11ου που είναι για γυμναστική. Εμείς από εκεί και πέρα όμως αυτό δεν μας καλύπτει, γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ. Δηλαδή δεν υπάρχουν κάποια αλληλογραφία με την Συγγνώμη, ένα λεπτάκι. Εσείς στείλατε εγκύκλιο 16 του μήνα. Και εσείς από την τηλεόραση τα μαθαίνετε κι εσείς? Τι ωραία. Ναι, κατάλαβα. Ευτυχώς που... Όχι μόνο αυτό δεν είναι. Οι υπηρεσίες θα αλλάξουν χαρτιά μεταξύ τους. Δεν είναι ενημερωτική διεύθυνση από την τηλεόραση, μην τρελαθούμε. Απευθείας από το Υπουργείο στη διεύθυνση. Οι προσλήψεις γίνονται από το Υπουργείο. Μάλιστα. Έχουμε ενημερωθεί γι' αυτό, αλλά... Θέλει κάποιος από τους προέδρους των σχολείων που βρίσκεται? Ένα λεπτό. Το πρώτο δημοτικό σχολείο για έναν Αργύρο, εντός των επόμενων ημερών, μπαλωμένο κάπως το λοήμερό μας, κάτι έκανε. Σε λίγες μέρες σταματάει και αυτό. Οι γονείς δεν θα μπορούν πλέον να πάνε να εργαστούν δηλαδή. Σε λίγες μέρες γιατί τι θα συμβεί? Γιατί δεν μπορούν να καλυφθούν πια οι ώρες. Φεύγουν δάσκαλοι, έχει φύγει δάσκαλος από εμάς. Δεν μπορούν να καλυφθούν πια οι ώρες. Όχι, κάποιο απόσπαση, γονεϊκή άδεια, κάτι έχει. Αλλά δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Ότι πλέον δηλαδή και οι δάσκαλοι κάνουν και υπερβάλλουν αυτό. Δεν μπορούν πια και αυτοί. Σε εσάς υπερβάλλουν αυτό, σε εμάς δεν λειτουργεί καθόλου το ολοήμερο. 4 του Ιουλίου. Είναι τακτοποιημένο μέχρι τώρα. Αλλά από εβδομάδα δεν θα μπορεί να λειτουργεί, καταλάβατε. Η σχολεία πέφτουν με το 7 καβαλιαρό. Άρα η πίεση πρέπει να γίνει επάνω, κατάλαβα καλά. Αν δεν υπάρχει άλλο. Προσλήψεις, ναι. Ακούστε τώρα, η εικόνα που έχουμε είναι πολύ άσχημη. Γιατί είχαμε μείνει με την εντύπωση ότι ότι είχε δοθεί προτεραιότητα και ότι μέσα σε μια εβδομάδα θα λυθούν τα βασικά προβλήματα. Να κάνουμε το διδακτικό προσωπικό και το ολοήμερο. Εδώ τώρα, όχι μόνο δεν έχει δουλέψει ακόμα το ολοήμερο, η κατάσταση είναι τραγική. Κάποιοι γονείς συνέχεια αντιμετωπίζουν προβλήματα με τη δουλειά, θα τις χάσουν τις δουλειές στο τέλος και δεν ξέρουμε μετά. Εμείς έχουμε ένα θεσμικό ρόλο, ερχόμαστε το θεσμικό ρόλο και το συζητάμε. Αν όμως κάποιοι γονείς χάσουν τις δουλειές, δεν ξέρουμε τι μπορεί να κάνουν. Έτσι. Εγώ σας το λέω γιατί και εμείς έχουμε τις δυσκολίες. Ακούω ότι κάποιοι είχαν ολοήμερο και το χάνουν. Δηλαδή αντί να διορθώνεται το πρόβλημα γίνεται χειρότερο. Έτσι, αντί να διορθώνεται το πρόβλημα γίνεται χειρότερο. Υπάρχουν προσλήψεις, προφανώς δεν μπορούμε Ναι, αλλά κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Εμείς λοιπόν εδώ πέρα ερχόμαστε να σας μεταφέρουμε την πίεση που δεχόμαστε και ερχόμαστε να το συζητήσουμε με τη λογική να υπάρξουν αυτές τις προσλήψεις. Εσείς μπορεί να κάνετε μια κίνηση υπηρεσιακά, να την κάνετε, να κάνετε ένα έγγραφο. Αλλά μήπως πρέπει να επανέρχεστε δυστυχώς και να ελεγχθείτε κι εσείς με τη σειρά σας όπως και εμείς επανερχόμαστε. Και δεν το λέω ότι δεν το κάνετε. Το λέω ότι θα πρέπει να επιμείνουμε σε αυτό το πράγμα γιατί τα προβλήματα είναι πολύ καυτά και πρέπει να λυθούν άμεσα. Χτες έπρεπε να ικανοποιηθεί. Συγγνώμη λίγο, το έβδομο δεν είναι το θέμα μόνο ότι δεν δουλεύει το ολοήμερο. Δεν μπορεί να δουλέψει ούτε καν βασικό ωράριο. Σήμερα σχολεία παιδιά 11.30. Δεν υπάρχει καν γυμναστή. Στο δημοτικό. Έτσι. Δεν υπάρχει ακόμα γυμναστής στο σχολείο. Βασικά. Τα παιδιά δεν κάνανε παρέλαση 28η, έτσι. Δεν κάνανε γιορτή, δεν κάνανε γυμναστής και άλλες ειδικότητες λείπουν. Δεν μπορεί το σχολείο καν να δουλέψει σε βασικό ωράριο. Δεν μιλάμε καν για το ολοήμερο δηλαδή που είναι τεράστιο το πρόβλημα και δεν έχει καλυφθεί κανένα γυμναστή. Πάντως κυρία Ψαράνο, μας είπατε πριν τι λέει ο κύριος Φίλης. Αν καθίσουμε να δούμε τι λέει ο κύριος Φίλης, ο κύριος Φίλης χτες σε μια εκπομπή είπε ότι δεν υπάρχουν κενά. Από πού το βγάζει αυτό το συμπέρασμα? Εδώ εμείς τώρα είμαστε τόσα σχολεία και σας λέμε ότι υπάρχουν κενά και ότι τα σχολεία μας δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Δεν υπάρχουν ειδικότητες να στελεχώσουν το πρωινό τμήμα με αποτέλεσμα οι δάσκαλοι να μετακινούνται στο ολοήμερο, να μην λειτουργεί ούτε το πρωινό ούτε το ολοήμερο. Δεν μπορεί δηλαδή να λέει ο κύριος Φίλης που δεν υπάρχουν κενά. Ποιος μας λέει η αλήθεια, ποιος λέει ψέματα.